Σήμερα μαύρος ουρανός. Σήμερα μαύρη μέρα. Σήμερα άγγελοι, αρχάγγελοι όλοι μαυροφορούνε. Σήμερα όλοι θλίβονται και τα βουνά λυπούνται. Σήμερα πάνε και έρχονται στις Παναγιάς στην πόρτα. Η Παναγιά η Δέσποινα καθόταν στο θρονί της, την προσευχή της έκανε για τον μονογενή της. Ακούει βροντές, ακούει στραπές και ταραχές μεγάλες, προβάλλει από τη θύρα της να δει στη γειτονιά της, βλέπει τον ουρανό θαμπό και τάστρα κουρκωμένα, ακούει φωνή, ακούει λαλιά από αρχαγγέλου στόμα. Σώσε, κυρά μου Παναγιά, τούτην εδώ την ώρα και τον υγιό σου πιάσανε και στο σταυρό τον πάνε. Η Παναγιά σαν τ' άκουσε, έπεσε και λιγώθη και σαν τη συνεφέρανε τούτο το λόγο λέγει. Όσοι πονάτε το Χριστό, όλοι κοντά μου ελάτε. Η Μάρθα, η Μαγδαληνή και του Λαζάρου η μάνα, του Ιακώβου η αδερφή και οι 4 αντάμα επήραν το στρατή το μονοπάτι. Τυράν ζερβά, τυράν δεξιά, κανένα δεν ορίζουν. Τυράν και δεξιότερα, τηρούν τον Άη Γιάννη. Άη μου Γιάννη πρόδρομε και βαπτιστή του γιού μου, μην είδες μου το τέκνο μου και σε το δάσκαλό σου. Ποιος έχει χείλη να στο πει, καρδιά να ομολογήσει. Ποιος έχει χειροπάλεμα για να σου τον εδείξει. Έχεις και χείλη να το πεις, καρδιά να ομολογήσεις. Έχεις και χειροπάλαμα για να μου τον εδείξεις. Θωρείς εκείνο το γυμνό, τον παραπονεμένο, όπου φορεί στην κεφαλή αγκάθινο στεφάνι. Εκείνος είναι ο γιώκας σου και με ο δάσκαλός μου. Και η Παναγιά σαν τ' άκουσε, τούτο το λόγο λέει. Πού είναι γκρεμός να γκρεμιστώ, γυαλός να πάω να πέσω. Κανένας δεν της μίλησε να την παρηγορήσει. Μόνο ο Χριστός της μίλησε από το σταυρόν επάνω. Σύρε μανούλα μου στο καλό και στην καλή τη μέρα και μένα να με καρτερείς το Σάββατο το βράδυ, όταν σημάνουν οι εκκλησιές και ψάλουν οι παπάδες, τότε και εσύ, μανούλα μου, θα έχεις χαρές μεγάλες.
Ωιε και Θεέ μου, ή και τα σπλάχνα τι τρώσκομαι και καρδίαν σπαράτομαι, νεκρόν σε καθορώσα, αλλά τη σύ Αναστάση θαρούσα, μεγαλύνω. Γλυκή μου γλυκή τάτον μου τέκνον που έλυσου το καλός. Ο φως των οφθαλμών μου, γλυκή τάτον μου τέκνον, πως τα φωνήν καλύπτει. Ο Τριάς Θεέ μου, Πατήρ, Υιός και Πνεύμα, ελέησον το